Είμαστε υπερήφανοι που ως εταιρεία εμφιάλωσης νερού Δύρφης είμαστε ο μεγάλος χορηγός της φετινής διοργάνωσης του Δύρφης Trail Run που γίνεται για 4η συνεχή χρονιά στη στενή εδώ στην Εύβοια. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που συμμετέχουν αθλητές από όλη την Ελλάδα και χάρη στο πάθος τους εμπνεόμαστε και εμείς, τόσο και από την φύση της Δύρφης και την ομορφιά, αλλά και από τις αξίες που αποπνέει ο αθλητισμός. Εμείς στη Δύρφης δεν θεωρούμε ότι στηρίζουμε απλά αυτή τη διοργάνωση, αλλά ότι είμαστε δίπλα σε κάθε συμμετέχοντα, προσφέροντάς του την απαραίτητη ανυδάτωση σε κάθε βήμα σε αυτή τη δύσκολη διαδρομή στο Δύρφης Trail Run. Το νερό Δύρφης παράγεται εδώ στην στενή Εύβοιας, προέρχεται από την ομώνυμη οροσειρά που εκτείνεται στα κεντροανατολικά της Εύβοιας και χάρη στους πρόσφορους γεωλογικούς σχηματισμούς της περιοχής καταφέρουμε να διασφαλίσουμε το αμετάβλητο της ποιότητας της πηγής. Το νερό Δύρφης όλα αυτά τα χρόνια δραστηριοποιείται με επιτυχία, προσφέρει ενυδάτωση και πετυχαίνουμε να έχουμε καθαρότητα και απόλυτη διάβγεια στο νερό.